Ναι. Γρηγοριάδη Αφροδίτη, Athens Road 2024, Elite Women. Τελεία. 0. Καλώς στη Δάφνη. 6. Τώρα το παίρνεις αυτό. 16 κιλά. Να σας. Δεκαέξι κιλά. Τέλεια. 25. 1,40. Ωραία. Παίρνει και το τέτοιο. 15, ναι, το βγάζεις. 5. 10, τέλεια. 10, ωραία, ωραία. 10. Γκρέκο, βοήθησε λίγο από εδώ, σε παρακαλώ, ρε. 5. Πήγαινε, βάλε μουσική εσύ, Αφροδίτη. 10. 10, τέλεια. 10. 85. Βγάλτε το τέτοιο μόνο, το μέτρο. Μαγνησία έχεις εκεί, κομπλέ. Όταν είσαι έτοιμη. Βάλτε σε εκεί πέρα, στο τέτοιο. Εδώ είμαστε. Ναι, ναι, πάρτε. Τι, θα το κάνει η Έλεν. Έλεν, βάλτε μια μουσικούλα σε παρακαλώ. Θα το δικό σου. Πηγαίνετε, κυρία. Το ξέρω. Ποιο τραγούδι? 8. Ξεκινάω από απέναντι, Όταν είσαι έτοιμη μου λες. Έτοιμοι? Παίζουν πότε? Πατάω? Πατάω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Πιάνεις, τέλεια. 1, ωραία. Κοντά σου. 2, τέλεια. Πάμε, Αφροδίτη. 3. Ωραία, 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 ωραία. 4. Στα 15 δεύτερα είμαστε. Πάμε. 5. Ωραία. 6, άλλα 2. 7, τελευταίο. 8, φύγαμε για deadlift. Πάμε. 10, 8, 6, Πάμε. 1. Ωραία. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Έφυγε. Σε 5. 4. 3. 2. 1. Φύγαμε. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Άλλα 2. 7. 8. 24 είναι τα deadlifts. Άλλα 6 έχεις. Σε 4. 3. 2. 1. 6. Φύγαμε. 1. 2. Τελειώνουμε. 3. Άλλα 3. 4. Άλλα 2. 5. Άλλο 1. 6. Μπαρμάσλαπ 12. Φύγαμε. Πάμε. 1,40 είσαι. Κοντά στο μονόζυγο. Πάμε. 1,50. Άιντε, Αφροδίτη. Λεκάνη. 1, ωραία. 2, μπράβο.
3, ωραία. 4, μπράβο. Ωραία. Σε 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Επόμενα. Λεκάνη. 5, 6, μπράβο. 7, ωραία. 7 είμαστε. Σε 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Στα 2,5 λεπτά είμαστε. Πάμε. 8, 9, άλλο ένα. 10, άλλα 2 μείνανε. Μπράβο. Σε 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Πάμε. 11, άλλο ένα. 12, φύγαμε. Φάρμερ. Πάμε. Στα 3 λεπτά είσαι τώρα. Πάμε. Τρέχουμε. 1, ωραία. Πολύ καλά πας. 30 δεύτερα πιο γρήγορης. 2, 3, 4, ωραία. Πάμε Αφροδίτη. 5, άλλα 3, 6, άλλα 2, 7, άλλο ένα, 8, φύγαμε για Γόλγοξ. Πάμε, 8 είναι. Αυτό που είμαι με τη Λεκάνη, 3.30. Πιο γρήγορα είσαι, πιο γρήγορα. Πάμε. Δώσ' το Λεκάνη, τέλεια. Πόδι, έφυγες, αυτό. Μπράβο, ρε, μπράβο. Χέρι, 1, ωραία. Τέλεια, πάμε. Μπράβο, τέλεια. 2, τέλεια. Μπράβο, Αφροδίτη. Λεκάνη πίσω και φύγαμε. Πάμε. 3. Μπράβο, ρε. 3 χεριές, ωραία, πάμε. Άλλα 5, Αφροδίτη. Πάμε. Όχι. Πόδι, πάμε. Εκεί. 4, ωραία. Χέρι, μετά πόδια. Το ίδιο. Πόδια πρώτα πάνω. Μη βιάζεσαι αυτό. 5. Ωραία. Άλλα 3. Πόδια, αυτό. 6, πολύ καλά. Άλλα 2, πάμε. Πόδια. 7, άλλο ένα. Ωραία, πόδια τώρα. Πόδια. Ωραία, 4.30, πολύ καλά. 8, χέρια. Ωραία, 10 μπαρμάσλα, πάμε. Φύγαμε. 4.40. Πάμε για 4. 3, πάμε. 4.50. 1, ωραία. 2, τέλεια. Άλλο ένα. 3, μπράβο. Σε 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. 1, ωραία. 2, άλλο ένα. 3, 2 τώρα, ωραία. Σε 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε, διπλό. 1, άλλο ένα. 2, μπράβο. Όχι, άλλα 2 έχεις. Σε 5, 4, 3, 2, 1 και φεύγουμε για φάρμερ. 2, πάμε. 9, άλλο ένα. 10, έφυγες. Πάμε γρήγορα. Φάρμερ, πάμε. Τελειώνουμε τώρα στα 5.45. Πάμε. Ωραία. 1, μπράβο. Τρέχεις τώρα, τρέχεις. Κερδίζουμε χρόνο τώρα. Πάμε 2, ωραία. Πάμε. 3, ωραία. 4, άλλα 4, πάμε. Στα 6 λεπτά είσαι. 5, ωραία. Τελειώνουμε. 6, άλλα 2. 7, άλλο ένα. 12 kettlebell snatch. Κλειδώνω πρώτα πάνω, κλειδώνω. Πάμε. 12. Κλειδώνω. Πάμε. Δώσ' το. Έλα, 6-20. Είσαι πολύ καλά. Κλείδωσε. Ωραία. 1, ωραία. Γρήγορες επαναλήψεις. 2, μπράβο. 3, ωραία. 4, ωραία. 5, μπράβο. 6, άλλα 6. Πάμε. 7, κερδίζουμε χρόνο τώρα. Πάμε. Πολύ καλά είσαι. 8, άλλα 4. 9, άλλα 3. Πάμε. 10, άλλα 2. 11. 12. Έλα, τελειώσαμε. 6.50. 6.50. Λίγο μαγνησία φέρε κοντά, Γκρέκο. Πάμε. Κλείδωσε. 1, ωραία. 2. Τελειώσαμε τώρα. 3.
3, ωραία. 4, μπράβο. Πάμε. 5, πολύ καλά πας. 6, άλλα 6, πάμε. 7, 10, 7. 8, άλλα 4. 9, άλλα 3. 10, πάμε. 11, τελειώσαμε, άλλο ένα. 7, 20. Μπράβο ρε σκύλε, πάμε. 7, 23, 8. 8 τελευταία, πάμε. 7, 30. 7, 30, πάμε. 7, 33, δώσ' το. 1, ωραία. 2, μπράβο. Πάμε, 7, 40. Σε 4, 3, 2, 1, φύγαμε. 3, 4, 7, 53, κατέβα. Άλλα 4 είναι, 2, 2, πάμε. Κοντά, σε 3, 2, 1, φύγαμε. 8 λεπτά. 5, άλλο 1. 6, γρήγορη ξεκούραση τώρα, σε 4, 3, 2, 1, τελευταίο διπλό, 8, 10. 7, άλλο 1. 8, 10, Πάμε. Γρήγορα. Κοντά. 8, 24. Μπράβο.